έχουμε ζημιά. Τι ζημιά? Μισό. Πλάγια τώρα. Αλλά τι πολύ ρουφουξέτα αυτή, το δάγκο σου λατρεί μόνο από μέσα. Χαμίσέ τα. Είναι γαμάτο αυτό. Τέχνη και τέτοια. Άρα φουσκώσαμε. Χάρισε λίγο, δεν το θες. Ωχέ. Το φέρτο. Έχει μαγιονέζα, τυροσαλάτα. Τυροκαυτέρι. Ό,τι τυρό από αυτό. Ό,τι μπορώ να φάω εγώ. Α, και κοτόπουλο μπορεί να φάει. Άρα το πουλάκι, εντάξει, κάτι μπορεί να γίνει. Και το ψωμάκι. Όχι, ντομάτα δεν μπορεί να το φάει. Μπορεί, ντομάτα, έχει και αγκουρί. Το γαμά. Σαλάτα. Ξέρω, Ταιριάζει να βάλεις αγκούρι εδώ μέσα. ξέρω, ρε μαλάκα, εσύ μόνο αυτά τα μάγκα που έχεις φάει να πούμε, μόνο το αγκούρι σου λείπει. Θα σκουπίστε κιόλας μαλάκα. Τούλα λίγο. Τι σκατε. Κομμένο, θέλει δημοσιότητες. Τι δημοσιότητες μαλάκα. Έχεις κατεβάσει μαλάκα ολόκληρη τη γαλακτοκομιομηχανία μαλάκα να πούμε τις φάγε. Οι δημοσιότητες σε πείραξαν. Έτσι, από. Στο τέλος ξέρεις τι θέλω, ένα αποτελεσματικό χτύπημα. Η τελευταία μπουκιά δεν είναι καλά. Η τελευταία που κι αν είναι η αποθεωτική. Πιστεύω, έλα τώρα, ξέρεις το είσαι, σφινάκι, έλα. Όχι, πρώτα θα φάω τα υπολείμματα. Ποια υπόλοιπα. Α, ναι, έχει και τα μέσα. Νομίζω πολύ, μα έμαθα φίλε πως τρέφονται οι γηπαετοί. Οι γήπες λίγο είναι. Από τα υπόλοιπα. Σκουπίδια μόνο και από νεκρές αρίες και τέτοια. Ναι, το μάθες εσύ. Το γαστρικό του υγρό είναι τόσο δυνατό που μπορεί να σκοτώσει μέχρι τα πιο θανατηφόρα μπακτήρια και πώς ρωσίζονται με τα μαλάκες. Κατουράνε. Χέζουνε πάνω στα πόδια τους. Α, καλά. Και όταν ξεραίνεται. Πώς το άλλο που είπες για τον ελεφαντά. Αν ναι, ο ελέφαντας χέζει να είναι ένα τέταρτο 160 κιλά σκατά. Μια χαρά. Το έχεις μάθει και το άλλο. Για την NASA. Στην NASA έχουν βρει ένα μηχάνημα. Έχουν πάρει ένα μηχάνημα 250 εκατομμυρία δολάρια. Το οποίο ανακυκλώνει τα ούρα και αυτό γίνεται νερό και είναι πόσιμο. Και στην NASA το έχουν βάλει. Στην NASA κάθε χρόνο εξοικονομούν 6,8 τόνους νερό. Και το μας και το άλλο. Η σκόνη ευεργετική. Τι κάνει. Εκτός ότι εντάξει, ότι μπορεί να κλείσει τους πνεύμονες λόγω του ότι υπάρχει σαν. Από τις σκόνες που έχει μέσα. Δεν θα σας το μετά στο βίντεο. Σου πω. Λοιπόν. Το αναψυκτικό. Η σκόνη βοηθάει στο να δυναμώσει το νοσοποιητικό σύστημα καλύτερα και αποφεύγονται οι αλλεργινογόνες ουσίες. Άντε ρε. Τι πάμε. Τι πάμε, το φάγε. Μια πρέπει να πάρεις και πατάς μισούς να δεις πώς είναι. Ω, μα θα γίνει γάμις. Έτσι πρέπει. Το είναι σωστό ρε χάρη. Αλλά αυτό θα είναι το γάμις. Και το γάμις ολονό. Το κάνουμε την Παρασκευή. Παρασκευή παίρνουμε τέτοιο. Έφαγες και είναι ισχυμένος. Τότε γράφω τώρα. Γεια μάνα. Γεια μας. Άντε ρε μάνα. Ρίχτω. Μέχρι για 5 λεπτά.